Λαράκο, έχουμε διαδικές από το Σέντο Κάιμπο να σε σκοτώσουμε και να σε βιάσουμε και να σου σκάσουμε τα κολάθρα. Θα μου κράσετε τα αρχίδια. Κερατάδες. Παιδιά, ξέρετε τι να κάνετε. Όχι, πρέπει να είναι διαστές γέρον. Κάτι να προσέχω. Είναι μακριά ακόμη, μπαμπαστρού. Σκάσε. Πού είναι ο παππούλης, γιατί λείπει? Σκάσε. Γιατί δεν το έχω κάνει το τηλέφωνο σου? Ναι, παρακαλώ. Άκου Γιούγκι, πήγα τον παππού σου. Α, θα σε γαμίσω, η κάρτα είναι καλά. Έχω και την κάρτα. Με έχω σου βαθιά, πολύ βαθιά στον κόλο του. Αν θες πίσω, έλα στο σπίτι μου. Τώρα. Οκ, αλλά πού είναι το σπίτι σου, ηλίθιε? Πώς μπήκαμε το σπίτι σου, Σέντα, αφού δεν ξέρουμε που μένει? Παπου. Πέθανες. Σκάσε, μαλακισμένα, πέθανα και πέθανα. Ηλίθιο, χαζό. Κρίμα, Με γάμισαν με τον κόλλο Γιούκι. Με έκαναν τα πισοχλέτη. αρχίδια μου. Ώστε ήρθες μικρέ Γιούγκι. Το ήξερα θα έρχομαι. Παλές ρε καριόλι, θα σε γαμίσω ρε, κατάλαβες. Θα μου κλάσεις τα αρχίδια. Γιατί εξαιτία σου χέστηκα πάνω μου. Αλλά τώρα στα αρχίδια μου. Γιατί έντελα και τον παππού, έχω και την κάρτα. Οπότε δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Φέρ' την κάρτα τώρα! Κατάλαβες τον μπαστάρδε! Θες την κάρτα? Έλα πάρ' την, εδώ την έχω. Οπ! Καλά μαλάκας είσαι. Και τι έπαθε η κάρτα? Sorry μικρέ παππουλί, sorry μικρέ Γιούγκι, γάμω τα μαλλιά σου γάμω. Τόσος κόμπος πήγε χαμένος. Μην ανησυχείς παππού, εσύ ψόφα θα τα αναλάβω όλα εγώ. Θα πολεμήσω για την Πάρε κάρτα. αυτές τις κάρτες Γιούκι και χώσεις του στον κόλλο. Εντάξει παππού, εσύ ψόφα. Νίκα τον. Και αφού τελειώσεις θα κάνουμε σπίτι μου τσιμπούσι και θα φωνάζουμε όλοι μαζί Λευτεριά στη Μύκονο, γαμώ την τρέλα μου. Για τον άστεγο ζητιάνο που κλέψα κάποτε. Για τον άστεγο. Για τον άστεγο. Ζήτω. Πολύ συγκινητικό. Αλλά πότε θα να παίξουμε ξύλο Γιούγκι, με κάρτες πάντα, επειδή είμαστε φλόροι, μην το ξεχνάς αυτό. Έχω το κατατάξει και όποιος έχει αντίρρηση ας έρθει να μου το πει. Φλόρε. Ακόμα με κοιτάς, φλόρε. Παπαβρωμάει! Το ξέρω, αλλά μην του το πεις. Λοιπόν, θα το πιάσεις τις μπουνιές ή θα πας να παίξεις με κάρτες? Καλύτερα να πας να παίξεις με κάρτες γιατί είσαι φλόρος. Παππού, θα πάω να παίξω με κάρτες. Το βράδυ θα σε δίνω με τη ζώνη. Έλα εδώ, λες και μια μαλακιά στο χέρι τώρα. Δεν ξέρω πόσο φλόροι είστε. Γιατί ο παππούς... Τι είναι αυτό μωρή ηλίθεια? Τώρα είστε όλοι φλόροι, σας έκανα μια μαλακιά στο χέρι. Φλόροι, φλωρούμπες είστε. Άντε γεια ρε. Αχα. Έχει τον παππού. Άκου Τζόι, στοίχημα, ο το Ιούγκο έτσι φάει. Πίνει να το βοηθήσεις, ξέρω τι σου λέω ρε. Ξέρω τι σου λέω, τρέχα ρε, μην χαλάσει εδώ σαν μαλάκας. Οκ ρε, μην ανησυχείς μετά, θα σε γαμίσω.